συνελήφθη και μεταφέρθηκε στον Ευαγγελισμό. Του έγινε μια χειρουργική επέμβαση και αυτή τη στιγμή νοσηλεύεται φρουρούμενος. Όσον αφορά τώρα την εμπλοκή του Νίκου Μαζιώτη, από την μέχρι τώρα έρευνα προκύπτει η συμμετοχή του στη ληστεία που έχουν γίνει στα μέθαινα Τριτζινίας, καθώς εκεί βρέθηκε παλαμικό το αποτύπωμα. Από την έρευνα επίσης προκύπτει γενετικός τύπος στη ληστεία της τράπεζας που έγινε στην Κλειτορία Αχαΐας, γενετικός τύπος που ταυτίζεται σε πλήθος αντικειμένων και προσωπικών αντικειμένων που βρέθηκαν στην πατρική του οικία κατά την αρχική του σύλληψη, τον Απρίλιο του 2010. Αυτή τη στιγμή η έρευνα συνεχίζεται και θα θέσω στη διάθεσή σας τα στοιχεία ταυτότητος, της πλαστής ταυτότητας που χρησιμοποιούσε πάνω του, Μιχελάκης Μιχάλης του Νικολάου και της Αρχοντίας, γεννημένος το 77 στην Αθήνα. Από την έρευνα που κάναμε μέχρι αυτή την ώρα προκύπτει ότι στο όνομα Μιχελάκης Μιχάλης αγοράστηκε αυτοκίνητο Hyundai, θα είναι και αυτό στην διάθεσή σας, με αριθμό κυκλοφορίας YTAF 2959, για το οποίο υπάρχει μαρτυρία ότι είναι το αυτοκίνητο, προσομοιάζει με αυτοκίνητο ιδίου τύπου στη ληστεία της Κλειτορίας. Εικάζουμε λοιπόν ότι το αυτοκίνητο αυτό το αγόρασε ο Μαζιώτης και το κυκλοφορούσε με στοιχεία Μιχελάκης Μιχάλης. Η έρευνα είναι σε πλήρη εξέλιξη και θέλω να σας σημειώσω, να σας θυμίσω ότι είχε συλληφθεί στις 11/4/10, όπως προανέφερα, για συμμετοχή στην τρομοκρατική οργάνωση Επαναστατικός Αγώνας, καθώς και τη διάπραξη σωρίας αδικημάτων όπως προμήθεια, κατοχή, χρήση εκρηκτικών υλών, και είχε καταδικαστεί συνολικά σε φυλάκιση 50 ετών. Επίσης, θα κατηγορηθεί γιατί ανέλαβε την πολιτική ευθύνη της έκρηξης που είχε σημειωθεί τον Απρίλιο του νεστότου χρόνου στην Οδό Αμερικής. Ως αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας θέλω να συγχαρώ δημόσια όλο το προσωπικό που συμμετείχε στον εντοπισμό και τη σύλληψη του καταζητούμενου τρομοκράτη για το υψηλό αίσθημα καθήκοντος και τον επαγγελματισμό που επέδειξαν. Σας ευχαριστώ. Τελειώνοντας, θέλω να κάνω μια έκκληση για τα στοιχεία που σου δώσαμε στη δημοσιότητα. Θα ήθελα οι πολίτες, ανώνυμα πάντα, στους γνωστούς αριθμούς 10-14 και 14-14, ό,τι πληροφορία έχουν σχετικά με το εν λόγω αυτοκίνητο ή με οτιδήποτε έχει νοικιαστεί ή έχει χρησιμοποιηθεί για αγορά με στοιχεία Μιχελάκης Μιχάλης, να το δηλώσουν, όπως είπα, ανώνυμα στην αρμόδια υπηρεσία, την αντρομοκρατική. Θα σας δοθούν στη δημοσιότητα όλους. Λοιπόν, ναι, επαναλαμβάνω. Κυκλοφορούσε με ταυτότητα ως Μιχελάκης Μιχάλης του Νικολάου και της Αρχοντίας, γεννημένος 16/4 το 1977 στην Αθήνα. Με τα στοιχεία αυτά, από την μέχρι τώρα έρευνα, φέρεται ότι αγόρασε αυτοκίνητο Hyundai Accent με αριθμό κυκλοφορίας Ύμνος Ήλιος Τίγρης YTAF 2959. Ασημή. Το 2013. Δηλαδή μετά την παραβίαση των όρων αποφυλάκησής του. Αρχηγέ,
Σας ευχαριστώ πολύ και σας συγχαίρω για τη σημερινή επιτυχία που αποδεικνύει την επιχειρησιακή ετοιμότητα της ελληνικής αστυνομίας. Σας μεταφέρω τα συγχαρητήρια του Πρωθυπουργού κ. Σαμαρά, ο οποίος βρίσκεται στο εξωτερικό, και βέβαια ολόκληρης κυβέρνησης. Κυρίες και κύριοι, αποτελεί αναμφίβολα πολύ μεγάλη επιτυχία η σύλληψη του καταζητούμενου Νικόλαου Μαζιώτη, που επιτεύχθηκε μετά από συντονισμένες προσπάθειες της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας και της ΔΙΑΣ, ενώ βρισκόταν σε εξέλιξη η επιχείρηση Θησέας στο κέντρο της Αθήνας. Όπως καταλαβαίνετε, τις τελευταίες μέρες σε εφαρμογή ενός επιχειρησιακού σχεδίου στο κέντρο της Αθήνας, με στόχο την τρομοκρατία, το παρεμπόριο, τα ναρκωτικά και κάθε μορφής παραβατικότητα, σύσσωμη η ελληνική αστυνομία συνεργάζεται με αυταπάρνηση, ξεπερνώντας πολλές φορές και τα ανθρώπινα όρια. Από την πρώτη μέρα της ανάληψης των καθηκόντων μου, ο Πρωθυπουργός κ. Αντώνης Σαμαράς μου ζήτησε να εντατικοποιηθούν οι επιχειρήσεις για την πάταξη κάθε μορφής παραβατικότητας και κυρίως τη σύλληψη των καταζητουμένων τρομοκρατών με σκοπό την ενίσχυση του αισθήματος ασφάλειας των πολιτών. Η σημερινή επιτυχία της αστυνομίας, που επαναλαμβάνω, είναι αποτέλεσμα συντονισμένων προσπαθειών όλου του σώματος. Συνεισφέρει με πολλαπλά ωφέλη στην ελληνική κοινωνία, τόσο σε επίπεδο πολιτικό, όπως είναι η εικόνα της χώρας στο εξωτερικό, όσο και σε επίπεδο κοινωνικό και οικονομικό για την ανάπτυξη της ίδιας της χώρας. Πιστεύω πως με αφορμή τη σημερινή επιτυχία και ανεξάρτητα από οποιασδήποτε διαφορές οφείλει το πολιτικό σύστημα και τα πολιτικά κόμματα στο σύνολό τους να δώσουν ένα ξεκάθαρο μήνυμα κατά της τρομοκρατίας και κατά της βίας, μιας και το διακύβευμα είναι η ίδια η δημοκρατία. Θα συνεχίσουμε τις προσπάθειές μας, διότι η μάχη ενάντια στην τρομοκρατία είναι επίπονη και διαρκής και επιβάλλει από όλες τις πλευρές σοβαρότητα και επαγρύπνηση. Θα ήθελα και πάλι να συγχαρώ τους άντρες και τις γυναίκες της ελληνικής αστυνομίας. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Κύριε Αρχηγέ, έχει ξεκαθαρίσει αν υπήρχαν άλλη συνεργεία, αν υπήρχαν άλλα άτομα τα οποία είχαν συνδράμει συνεπικουρικά στην δράση του Νίκου Μαζιώτη στο κέντρο της Αθήνας και τι έκανε στο κέντρο της Αθήνας, αν είχε κάποια στοχευμένη δουλειά ή αν ήταν διερχόμενα τυχαία από το κέντρο? Επειδή είμαστε ακόμα στην πλήρη εξέλιξη της έρευνας, δεν μπορώ να απαντήσω σε επιμέρους ερωτήσεις. Καταρχήν είναι και μέσα στα πλαίσια της μυστικότητας της προανάκρισης. Μια συμπλοκή μέσα σε ένα τόσο πολύ σύγχρονο μέρος. Ευχαριστώ και θέλω. Αυτό γιατί από ό,τι μας είπατε, ήταν επέλεξη σας είπα προηγουμένως ότι προσομοίασαν οι άντρες της τρομοδοτικής άτομο με τον Νίκο Μαζιώτη. Είχε αλλοιωμένα τα χαρακτηριστικά, φορούσε περούκα, που άλλαζαν τα χαρακτηριστικά του. Η δε εμπλοκή των αστυνομικών, η ένοπλη εμπλοκή των αστυνομικών, έγινε σε τέτοιο σημείο που δεν υπήρχε κίνδυνος για τους πολίτες. Είπα ότι πυροβόλησε μία φορά αστυνομικός και τον ακινητοποίησε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν υπήρξε εμπλοκή. Όχι, δεν υπήρξε εμπλοκή.